Η λέξη Πάσχα κρύβει μέσα της πολλά και δεν σημαίνει απλώς μια θρησκευτική γιορτή, σημαίνει πίστη στο θαύμα, οικογένεια, κοινότητα και φυσικά πολύ φαγητό. Είμαι ο Κωνσταντίνος από τους Glossonauts και σήμερα θα μιλήσουμε για τα πιο γνωστά έθιμα και παραδόσεις την περίοδο του Πάσχα. Πάμε λοιπόν. Glossonauts, it's not just a lesson, it's your journey. Η νηστεία. Πριν τη μεγάλη γιορτή του Πάσχα έχουμε την προετοιμασία. Και όταν λέμε προετοιμασία στην Ελλάδα, συχνά εννοούμε στέρηση. Η νηστεία του Πάσχα ξεκινάει κανονικά 40 μέρες πριν, η γνωστή Σαρακοστή. Αλλά ας είμαστε ειλικρινείς. Οι περισσότεροι Έλληνες νηστεύουν την τελευταία εβδομάδα, τη μεγάλη εβδομάδα δηλαδή του Πάσχα. Τι σημαίνει νηστεία στην πράξη? Σημαίνει κανένα απολύτως ζωικό προϊόν. Τίποτα. Μηδέν. Τίποτα. Ούτε κρέας, ούτε γάλα, ούτε τυρί, ούτε φέτα. Ναι, το ξέρω. Είναι σκληρό. Ούτε αυγά. Την Μεγάλη Παρασκευή μάλιστα, ημέρα απόλυτου πένθους, η νηστεία γίνεται ακόμη πιο αυστηρή. Πολλοί δεν τρώνε ούτε καν λάδι στο φαγητό τους, μόνο νερόβραστα. Οπότε, τι τρώνε οι Έλληνες όλη αυτή την εβδομάδα? Εδώ μπαίνει η ελληνική δημιουργικότητα. Τρώμε θαλασσινά, όπως καλαμαράκια, γαρίδες και χταπόδι. Επειδή, σύμφωνα με την παράδοση, δεν έχουν αίμα. Τρώμε όσπρια, όπως φακές και ρεβίθια, λαδερά, όπως φασολάκια και γεμιστά, ελιές, ταχίνι και άπειρο, πραγματικά άπειρο ψωμί. Και για γλυκό, χαλβά. Πολύ χαλβά. Η νηστεία στην πραγματικότητα δεν έχει να κάνει με τη δίαιτα, όσο με την υπομονή και την εγκράτεια. Είναι δηλαδή σαν σωματική και πνευματική κάθαρση. Σκέψου το. Όταν περπατάς στο δρόμο, μυρίζεις σουβλάκι από το απέναντι μαγαζί. Και εσύ γυρνάς σπίτι για να φας νερόβραστες φακές. Εκεί δοκιμάζεται πραγματικά η πίστη σου. Η στέρηση είναι που κάνει την πρώτη μπουκιά από τη μαγειρίτσα το βράδυ της Ανάστασης και το πρώτο κομμάτι αρνί την Κυριακή να αξίζουν ακόμα περισσότερο. Η Μεγάλη Εβδομάδα. Η Μεγάλη Εβδομάδα δεν είναι απλώς προετοιμασία. Είναι μια διαδρομή. Κάθε μέρα θυμίζει ένα διαφορετικό γεγονός από τα πάθη του Χριστού. Μεγάλη Δευτέρα με Μεγάλη Τετάρτη. Οι πρώτες μέρες είναι συνήθως πιο ήρεμες. Ο κόσμος πηγαίνει το απόγευμα στην εκκλησία όπου ακούει αποσπάσματα από το Ευαγγέλιο και επίσης και τις 3 μέρες ακούγεται το γνωστό τροπάριο «Ινδού ο νυμφίος έρχεται». Η ατμόσφαιρα είναι πιο εσωτερική και ήσυχη και σιγά σιγά μπαίνουμε στο κλίμα. Μεγάλη Πέμπτη. Εδώ αλλάζει το πράγμα. Το Θείο Πάθος κορυφώνεται με την ανάγνωση 12 ευαγγελικών αποσπασμάτων που περιγράφουν την πορεία του Χριστού στο Γολγοθά. Είναι η μέρα που ο Θεάνθρωπος σταυρώνεται. Επίσης, η Μεγάλη Πέμπτη είναι η μέρα που βάφουμε τα κόκκινα αυγά. Θα μιλήσουμε σε λίγο για αυτά. Μεγάλη Παρασκευή. Η πιο βαριά μέρα της Μεγάλης Εβδομάδας. Η κορύφωση των παθών. Το πρωί ο Χριστός αποκαθηλώνεται από το Σταυρό και τοποθετείται στον επιτάφιο, ο οποίος από το βράδυ της Μεγάλης Πέμπτης έως το πρωί της Μεγάλης Παρασκευής στολίζεται με λουλούδια από τους πιστούς. Μετά την αποκαθήλωση, οι πιστοί προσέρχονται στην εκκλησία για να προσκυνήσουν. Όπως συνηθίζεται, άνδρες, γυναίκες και παιδιά περνάνε κάτω από τον επιτάφιο για ευλογία. Όλη την ημέρα οι καμπάνες χτυπούν πένθυμα σε όλη την Ελλάδα. Το βράδυ γίνεται η περιφορά του επιταφείου στους δρόμους
και από πίσω ακολουθούν οι πιστοί με κεριά. Είναι μία από τις πιο δυνατές εικόνες του ελληνικού Πάσχα. Μεγάλο Σάββατο. Από την θλίψη περνάμε στην προσμονή. Το Μεγάλο Σάββατο είναι η τελευταία μέρα της Μεγάλης Εβδομάδας και της Σαρακοστής. Το πρωί είναι αφιερωμένο στην ταφή και την κάθοδο του Χριστού στον Άβη. Ο ιερέας, λέγοντας το Ανάστο Θεός, σκορπά δαφνόφυλλα στην εκκλησία. Την ίδια ώρα, οι πιστοί χτυπούν τις καμπάνες, χτυπούν τα στασίδια και γενικά κάνουν θόρυβο για να διώξουν το θάνατο. Και τα μεσάνυχτα έχουμε το άκουσμα της χαρμόσυνης είδησης, της νίκης του Χριστού επί του θανάτου, την Ανάσταση. Βλέπουμε λοιπόν πως όλη αυτή η εβδομάδα έχει έναν ρυθμό. Από τη σιωπή προχωράμε στην απόλυτη λύπη, η οποία όμως δίνει τη θέση της στο φως. Το βάψιμο των αυγών. Τη Μεγάλη Πέμπτη, η κουζίνα κάθε σπιτιού έχει μονάχα ένα χρώμα. Το κόκκινο. Βάφουμε τα αυγά κόκκινα, ένα χρώμα που συμβολίζει το αίμα του Χριστού, αλλά και την αναγέννηση της φύσης. Επίσης, συμβολίζει κόκκινα δάχτυλα για τις επόμενες 3 μέρες, εάν δεν βάψεις τα αυγά με γάντια. Εάν θέλεις να μάθεις ελληνικά, όχι μόνο μέσα από βιβλία, αλλά μέσα από ιστορίες, κουλτούρα και καθημερινή ζωή, τότε οι Glossonots σε περιμένουν. Το link για ένα δωρεάν δοκιμαστικό μάθημα είναι στην περιγραφή. Η στιγμή της Ανάστασης και τα βεγγαλικά. Όπως είπαμε, το Μεγάλο Σάββατο λίγο πριν τα μεσάνυχτα, όλοι μαζεύονται στην εκκλησία. Τα φώτα σβήνουν. Ανάβουμε τις λαμπάδες με το Άγιο Φως που έρχεται από τα Ιεροσόλυμα και στις 12 ακριβώς ακούγεται το Χριστός Ανέστη. Παντού φιλιά, αγκαλιές! Και μετά πόλεμος. Πολλοί πετάνε δυναμητάκια και βεγγαλικά για να γιορτάσουν. Αν και η αλήθεια είναι ότι αυτό δεν είναι και ό,τι καλύτερο, καθώς πολλοί τραυματίζονται και ο θόρυβος τρομάζει τα ζώα. Η μαγειρίτσα. Μετά την Ανάσταση γυρνάμε στο σπίτι. Στη 1 το πρωί τρώμε το πιο ιδιαίτερο πιάτο του Πάσχα. Τη μαγειρίτσα. Μια σούπα με εντόστια αρνιού, χόρτα και αυγολέμονο. Είναι το φαγητό που προετοιμάζει το στομάχι για το κρέας της επόμενης ημέρας. Είναι από τα φαγητά που είτε τα λατρεύεις, είτε τα μισείς. Το τσούγκρισμα των αυγών. Στο ίδιο τραπέζι ξεκινάει ο διαγωνισμός. Παίρνουμε τα κόκκινα αυγά και τα τσουγκρίζουμε. Στόχος να σπάσεις το αυγό του άλλου χωρίς να σπάσει το δικό σου. Όποιος μείνει με το αυγό άθικτο ως το τέλος, θεωρείται ο τυχερός της χρονιάς. Η Κυριακή του Πάσχα και το σούβλισμα του Οβελία. Ελληνικός εορτασμός χωρίς γλέντι δεν υπάρχει. Την Κυριακή του Πάσχα η μέρα ξεκινάει νωρίς με το άναμα της φωτιάς. Το αρνί και το κοκορέτσι μπαίνουν στη σούβλα. Το ραδιόφωνο παίζει δημοτικά τραγούδια. Φαγητό, χορός και μουσική χωρίς σταματημό. Και φυσικά τσίπουρο ή κρασί. Και πολύ οικογένεια. Η Κυριακή του Πάσχα είναι ένα από τα μεγαλύτερα highlights όλου του χρόνου. Το Πάσχα, η Ανάσταση, η Μεγάλη Εβδομάδα, η Λαμπάδα, ο Επιτάφιος, το κόκκινο αυγό, το τσούγκρισμα, η νηστεία, η μαγειρίτσα, η σούβλα, το αρνί, η εκκλησία, το τσουρέκι, η παράδοση, η οικογένεια. Μικρές συμβουλές για καλεσμένους. Λοιπόν, είσαι καλεσμένος την Κυριακή του Πάσχα σε ελληνικό σπίτι. Φόρεσε κάτι άνετο. Το φαγητό είναι πολύ. Φάε. Πιες με μέτρο ή και όχι. Μάθε να απαντάς αληθώς Ανέστη όταν σου λένε Χριστός Ανέστη.
Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Εάν σου άρεσε, κάνε ένα like και γράψε μας κάτω στα σχόλια ποιο έθιμο σου έκανε τη μεγαλύτερη εντύπωση. Πολύ σημαντικό να σου πω για το Patreon μας. Στο Patreon των Glossenauts μπορείς να βρεις απομαγνητοφωνήσεις των βίντεο, flashcards για να μαθαίνεις το λεξιλόγιο πιο εύκολα, speaking groups για να μιλάς ελληνικά με άλλους μαθητές και supporters μας και ένα εβδομαδιαίο news brief σε απλά και πιο προχωρημένα ελληνικά για να μαθαίνεις όλη την επικαιρότητα της Ελλάδας. Και το τελευταίο είναι εντελώς δωρεάν. Το link για το Patreon είναι κάτω στην περιγραφή. Έλα να γίνεις και εσύ Glossonaut. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο, να είστε καλά και να έχουμε καλό Πάσχα.